Ολοκληρώσει την προσπάθειά του. Πάει και η Νέα Σαλαμίνα τώρα και έχει ευκαιρία. Να η πρώτη μεγάλη φάση στο παιχνίδι. Μεγάλη ευκαιρία και το 1-0 για την Νέα Σαλαμίνα που ανοίγει το σκορ με τον Ντίξον. Ο Ντεπίνα δεν πρόσεξε ότι ο Ντίξον έφευγε από... και κατάφερε τελικά να σοφαρέσει. Να όμως η Νέα Σαλαμίνα που απειλεί ξανά και θα κάνει το 2-1. Απίστευτη εξέλιξη στο παιχνίδι. Ο Τορνάουτ είναι αυτός που δίνει ξανά προβάδισμα στους ερυθρόλευκους. Ξανά η φάση. Εξαιρετική προσπάθεια από τον Ντίξον. Κάνει το σουτ. Εδώ η άμυνα του Ολυμπιακού ελέγχεται γιατί κανένας δεν ακολουθεί σωστά τη φάση. Μετά την προσπάθεια του Παυλόφ. Και ο Τορνάουτ ουσιαστικά με τον τερματοφύλακα του Ολυμπιακού εξουδετερωμένο δεν θα δυσκολευτεί να στείλει την μπάλα στα δίκτυα. Θέλει στηρίγματα τώρα, αν και ψάχνει μόνο στον χώρο. Τα καταφέρει να βγάλει μπαλιά στην περιοχή και μεγάλη φάση. Δεν θα γίνει το 3-2 για τη Νέα Σαλαμίνα, θα γίνει τώρα. Θα γίνει τώρα από το Ρόκε. Τι να πούμε πλέον. 3-2, ένα σου ένα μου το παιχνίδι. Και η Νέα Σαλαμίνα για άλλη μια φορά πανηγυρίζει προβάδισμα με το τρίτο της γκολ στο παιχνίδι. Ξανά εδώ, μπαλιά από τον Γκρέι. Και πάλι η άμυνα του Ολυμπιακού, χωρίς μαρκάρισμα και στον Ντίξον. Ούτε ο Ρόκε άργησε να πάει πάνω του ο Καϊάδο. Ο Παυλόφ σώζει την πρώτη φορά, στην συνέχεια όμως δεν μπορεί